Είμαι ο Ηλίας Κορμιλάς και θα σας κάνω ένα μαγικό με τράπουλα που λέγεται τα φύλλα ανάποδα. Λοιπόν, ανακατεύω. Πάνε τα φύλλα. Βάλτε εδώ. Ωραία. Κόβω. Ξανακόβω. Ωραία. Ξανακατέψω. Περίμενε. Ξανακατέψω. Κόβω. Για ώστε να περιέχει καλά το φύλλο στη τράπουλα. Λοιπόν. Είναι κάποια φύλλα είναι έτσι, κάποια φύλλα είναι έτσι. Ωραία. Ωραία. Κάποια φύλλα κοιτάνε προς τα πάνω και κάποια φύλλα κοιτάνε προς τα κάτω. Λάθος. Το φύλλος είναι γυρισμένο από μόνο του. Αυτό ήταν το μαγικό. Ελπίζω να σας άρεσε.